What's up σε όλους, μαζί σας είναι ο Levlox και σήμερα θα παίξουμε το Five Nights at Freddy's 2. Είναι άλλη τρομακτική παιχνίδι όπως το Five Nights at Freddy's απλώς, αλλά λίγο το άλλαξαν και το έκαναν λίγο η πιο τρομακτική, η πιο εύκολη. Για μένα είναι πιο τρομακτική και πιο δύσκολη, γιατί όλοι έπαιζαν το πρώτο και το πέρασαν και τώρα έξεραν πως να παίζουν εκεί. Αλλά εδώ θα είναι λίγο για αυτούς πιο δύσκολο. Ναι. Εντάξει. Ναι, και που να περάσω αυτά τα δύο παιχνίδια, το Five Nights at Freddy's και Five Nights at Freddy's 2, θα ξεκινώ το Five Nights at Freddy's 3. Γιατί ακόμα δεν το κατέβασα, αλλά να το κατεβάσω σε λίγες μέρες που να τελειώνω αυτά τα δύο παιχνίδια. Και ναι, και άντε ξεκινούμε. Δεν έχω κάτι άλλο τι να πω. Help wanted, grand opening. Stage pizzeria, giving. Ναι, και πάλι θα πω για όσους που δεν ξέρουν, είσαι ένας άνθρωπος που είσαι στην πιτσαρία και πρέπει να δεις να μην περάσει κανένας. Ακόμα δεν έπαιξα αυτή την παιχνίδι. Όπως σας είπα, βλέπω βίντεο. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's. Shut the fuck up. Άντε να δούμε. Έτον. Δούδος και άλλος είναι εδώ. Ναι, είσαστε εδώ. Εντάξει, εδώ νομίζω. Έτον, ένας Φρέντις μικρός και ένας άλλος. Εντάξει. Δούδος, να μην φύγει. Εγώ που είδα βίντεο, εδώ έπρεπε να ήταν ένας σκονέλι με κιθάρα. Ναι, έτσι έπρεπε. Εντάξει, δεν έχει ακόμα κανείς, απλώς πρέπει να περιμένουμε. Και νομίζω να καταφέρουμε να μην γίνει κάτι. Γιατί φοβάμαι. Ναι, και ποδά να μην έρθει κανείς. Να μου να το κάνω. Σκότωσαν το. Νομίζω και εγώ να γίνω έτσι που να μην τρομάξουν. Γιατί δείχνουν πως με τρομάξουν, αλλά που δείχνουν πως με κάνουν έτσι, θα δείξει. Γιατί πολύ τρομερό. Εντάξει, να περιμένουμε. Ναι, και να σας πω ακόμα κάτι, ότι ήθελα να σας πω κάτι, αλλά ξέχασα. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει. Δεν έχει κανένας εκεί. Θέλω να δω. Αλήθεια δεν έχει κανένας. Όχι, ναι λοιπόν. Οπα. Τούτη έγινε ακόμα δαμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Απαναγιά μου! Ένας έφυγε. Ο Κονέλη. Ένα λεπτό. Όχι. Εδώ, ούτε εδώ. Εμείς δεν παίζουμε το Five Nights at Freddy's 2. Εμείς παίζουμε χωστό. Ωραία μαλάκα. Και πώς τον πουτό είναι τούτος?
Παναγία μου. Το βάλουμε και περιμένουμε. Απαναγιά μου. Το βάλουμε. Είμαι Φρέντι. Φρέντι είμαι ρε μαλάκες. Φρέντι είμαι. Τώρα δεν είμαι. Τώρα δεν είμαι. Άντε ρε τη σκάτα. Δεν έγινε. Σκάτα. Είμαι Φρέντι. Άντε ρε κονέλι. Άντε τσίπασε με. Άντε να σε δω. Ρε. Παλιό κονέλι, Εσείς πώς τον λένε. Πώς τον λέγετε. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ θα το λέω κονέλι. Το άρκο το Φρέντι και το άλλο. Άντε ρε φλάκα. Απαναγιά μου. What the fuck is that? Ναι ρε μαλάκες. Τρομακτικό. Άτε να δούμε δεύτερη φορά. Απαναγιά μου. Απλώς δεν ήξερα τι να κάνω. Έφυγε ο Κουνέλης και ήθελα να πάω ακόμα στο minimap να δω αν δεν έφυγε ακόμα κανείς. Γιατί δεν ήταν πολλή ώρα να τελειώνω το level. Εντάξει. Άντε να δούμε τούτη φορά. Θα το καταφέρουμε. No. Θέλω να ακούω κανένα. Γιατί εμένα δεν θα με ακούσετε. Γιατί στα προηγούμενα βίντεο δεν με ακούσατε γιατί ήταν τούτο σκατό τηλέφωνο. Εντάξει, κατάλαβα. Touch cherry reviews. Εντάξει, κατάλαβα. Το I touch here. Μη μου λύσετε την μπαταρία. Αγιοβλάκες. Εντάξει, τούτε θα με ακόμα. Εδώ κάνε. Τι να τους κάνω. Εδώ δεν έχει κανένα. Καλό. Άκουσε την παιχνίδι. Αλήθεια σας λέω. Εντάξει. Εντάξει, δεν έχει κανένας. Κανένας δεν έχει. Εντάξει, θα πρέπει να περιμένω στην τρίτο CM. Και να είναι το action. Εντάξει, θα περιμένουμε. Αν δεν τα περάσουμε και αυτή τη φορά, δεν πειράζει, να κάνω και άλλα βίντεο να δω αν θα τα περάσω. Γιατί νομίζω αστείο που φοβάμαι αν θα με τρομάξει. Ναι, αλλά ακόμα δεν με τρομάξει και φοβάμαι. Εντάξει, εσείς που βλέπετε το βίντεο, εσείς δεν φοβάστε τώρα. Απλώς εγώ που παίξω, ξέρετε, έρθω πάνω μου, ως σαν μπελός. Εντάξει, θα τα περιμένουμε έτσι. Να μην λύσουμε τις μπαταρίες και να περιμένουμε. Απλώς να δούμε το μήνυμα. Αυτό νομίζω δεν λύσει η μπαταρία. Εδώ σε δάμε. Και ένα λεπτό. Πού είναι η μάσκα που μας τρόμαξε εκεί, γιατί ήμουν με το Φρέντι. Ήμουν με τη μάσκα το Φρέντι και μπορούσε να με τρομάξει, γιατί και έπαιζε ο φίλος μου
Ναι, στο Five Nights at Freddy's 2 και δεν μπορούσε να περάσει το level γιατί τον τρόμαξε συνέχεια τη μάσκα, πώς ονομάζεται, ένα κλόουν, πώς να σας πω. Και δεν μπορούσε να το περάσει. Αλλά δεν το περάσε. Νομίζω ότι και εγώ τούτη φορά θα το περάσω. Έτω. Κατάλαβα. Δείτε, αν κάνει έτσι εδώ, πρέπει να κάνουμε το wind up, το music box. Ναι. Για να μην με τρομάξει κανένα. Έφυγε ένας μαλάκας. Άντε ρε μαλάκες. Ρε, θα με τσιπάσει τώρα. Εδώ δεν έχει. Ούτε εδώ. Να μου το σκάτα. Ρε, πού είναι το κουνέλι? Ναι, πάλι έφυγε ο κουνέλι. Έφυγε και ο άλλος. Άντε ρε μαλάκες. Άντε ρε. Σκατά γαμώτο. Γεια σας. Σκατόπουλο. Να που κάνετε. Πρέπει να κάνω έτσι, ξέρετε γιατί να με ξεπάσει πάλι του μάσκα. Και όσο πιο πολλή ώρα να κάνω έτσι, δεν με κόφτει. Άντε ρε. Αν θα έρθει κανένας, να τελειώνω το παιχνίδι. Αν θα χάνω ή να κερδίσω τώρα. Δεν με κόφτει. Άντε. Απλώς δεν με ενδιαφέρει. Ναι, και δεν άκουσα ακόμα. Δεν. Άντε ρε. Όλες φορές. Ωραία μαλάκα. Μάσκα σου. Δεν έχει κανένα. Σιγά. Άντε ρε, πάλι το μαλάκα. Το τετάρτο. Άντε ρε. Εντάξει τώρα. Ουι. Σκατά. Μη με τσιπάσεις. Σκατά. Είμαι Φρέντι. Είμαι ένας αρκούδος που το λένε Φρέντι. Άντε ρε. Να έρθει κανείς? Ναι, εντάξει, να μείνω έτσι. Γεια σας. Τι σκάτα! Μην τη βγάλεις. Ρε πάλι. Μην με τσιπάσεις, γιατί θα σου μπήξω και να δεις τι να γίνει με τον κόλο σου. Παλιό παιδό. Ναι. Ναι, περάσαμε εδώ. Yay! 6 AM. Yay, πέρασαμε εδώ. Και τώρα ας τελειώνουμε το παιχνίδι. Ναι, όχι το παιχνίδι, το βίντεο. Εντάξει, όποιος σας άρεσε μπορείτε να κάνετε like, subscribe και τα λοιπά. Και μαζί σας ήταν ο Levlogs και bye bye. Και περιμένετε καινούρια βίντεο από μένα.